Φουρέιρα και τέτοια να πει. Θα τον ωραίο το αφιερώσουμε στο 2017, σ' αγαπώ, μικρέ παπα. Χριστούγεννα δεν στο περίμενε να είμαι μόνος μου. Το δέντρα στόλιστο και απ' τα κλονάρια του κρέμεται ο πόνος μου. Από κάποια τρύπα του χρόνου νομίζω ότι έχεις βγει και έχεις έρθει εδώ. Ναι. Σαν να έρχεσαι από μια άλλη εποχή. Όντως. Επηρεασμένος από τα κομμάτια του Θάνου, Ναι. ο οποίος είναι και το ειδωλό μου από τα 15 μου χρόνια και με έχει επηρεάσει συναισθηματικά και... Πόσο είναι ο Θάνος? Γενικά μου βγάζει ένα παλαιικό, έτσι, πολύ ωραίο, διαχρονικό. Είναι μια λύπη, είναι κάτι παλιακό, θύμισε έτσι κάτι πραγματικά παλιό, αυτό που λένε τα παιδιά, το χρονοτούλαπο κτλ. Εσύ κύριε Έμιδα, όταν λέγεται παλιακό, έρχεστε εγώ δεν είπα καθόλου. Παιδί μου τώρα, δηλαδή το αυτονόητο να εξηγήσουμε. Το παλιακό. Είναι το, αυτό που μας κάνει το παλιακό και το περίεργο είναι το γεγονός ότι ο άνθρωπος δημιουργεί σήμερα εκείνο το είδος. Ενώ εμείς θέλουμε, το έχουμε σαν αναμνησιακό, ας πούμε, το στυλ του, καταλαβαίνεις. Αναμνησιακό, αναγεννησιακό και το 16-17. Σιγά σιγά τον άνθρωπο θα τον κάνετε ότι είναι ο Αττικ. Δεν το λες παλιακό αυτό. Καλά, δεν το λες χθεσινό. Αν δεν το λες παλιακό, εντάξει. Ναι, αλλά τον καταστρέψαν. Πραγματικά ήταν η ατάκα του Μουρατίδη. Σε λίγο το πούμε και Αττικ. Γούναρης. Δηλαδή, δεν είναι τόσο παλιός και ο Καλύρης. Έλα τώρα με τις υπερβολές. Να βραβεύσω.